Εάν θέλεις να μάθεις γιατί έφυγα από την Ελλάδα το 2014, πώς επιβίωσα σε μια ξένη χώρα, μη γνωρίζοντας τη γλώσσα ή τη δουλειά, και πώς κατάφερα τον πρώτο σημαντικό στόχο της ζωής μου χωρίς καν να το καταλάβω, μείνε μαζί μου. Οι δυσκολίες που πέρασα μου έμαθαν να ζω μια απεριόριστη ζωή ακολουθώντας 4 βασικούς απλούς κανόνες, τους οποίους και θα μοιραστώ μαζί σου στο τέλος αυτού του βίντεο. Brace yourselves, let's go! Το 2014 έφυγα από την Ελλάδα με προορισμό τη Γερμανία και κύριο στόχο να διορθώσω ένα μεγάλο λάθος που έκανα. Ποιο ήταν το λάθος? Σαν μικρό παιδί και εγώ τότε τα βράδια που ο πατέρας μου κοιμόταν, έμπαινα κρυφά στην κρεβατοκάμαρα, έπαιρνα τα κλειδιά του αυτοκινήτου και έκανα βόλτες με τους φίλους μου. Ώσπου μια φορά τα πράγματα δεν πήγανε καθόλου καλά και είχαμε ένα ατύχημα. Ο οδηγός έχασε τον έλεγχο με 130 χιλιόμετρα την ώρα, χτυπήσαμε μια κολόνα, στη συνέχεια κάναμε 2 κολοτούμπες στον αέρα και προσγειωθήκαμε στο χαντάκι με τον ουρανό. Κατά καλή μας τύχη δεν χτύπησε κανένα σοβαρά και την γλιτώσαμε και οι 6 με λίγες γρατσουνιές. Μετά από αυτό το περιστατικό, απομονώθηκα και έδιωξα τους πάντες από γύρω μου. Το αυτοκίνητο δυστυχώς κατέληξε για παλιοσίδερα. Η οικογένειά μου ήταν φτωχή, και ακόμα είναι, και ο πατέρας μου δεν είχε λεφτά να αγοράσει καινούργιο αυτοκίνητο. Μετά από 11 μήνες απομόνωση, κατάθλιψη και κάργα κλάμα, συνειδητοποίησα ότι έπρεπε να διορθώσω το λάθος μου και να του πάρω ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Πώς? Πηγαίνοντας για δουλειά φυσικά. Δεν σκεφτόμουν τίποτα άλλο και ψαχνόμουν. Εν τέλει, βρήκα δουλειά σε ένα μικρό χωριό της Γερμανίας μέσω του φίλου μου του Δημήτρη, όπου και τελείως συμπτωματικά ξεκίνησα να δουλεύω την ίδια μέρα που έγινε το ατύχημα, 1 χρόνο πριν. Αυτός είναι ο λόγος που ξενιτεύτηκα εξ αρχής. Ο λόγος που γύρισε όλη μου τη ζωή ανάποδα. Το χαστούκι που χρειαζόμουν για να σοβαρευτώ επιτέλους και να πάρω τη ζωή μου στα χέρια μου. Πάμε εκεί κάτω. Είναι ωραία εκεί κάτω. Τα μάζεψα λοιπόν και ξεκίνησα ένα ταξίδι στο άγνωστο. Νομίζω πως μέχρι και σήμερα δεν έχω ξανανιώσει τόσο φοβισμένος. Είχα κλείσει εισιτήριο χωρίς επιστροφή, λεφτά δεν είχα, γερμανικά δεν ήξερα και η μόνη εμπειρία που είχα πάνω στη δουλειά ήταν ένας μήνας που είχα κάνει λίγα μεροκάματα κουβαλώντας πιάτα σε μια πιτσαρία το 2010. Έφτασα, ήρθανε με πήραν από το αεροδρόμιο και την επόμενη μέρα ξεκίνησα. Ήταν Αύγουστος και είχε τόση πολλή δουλειά. Τα πρωινά παλευόντουσαν κάπως, αλλά τα βράδια ήταν σκέτη κόλαση. Θυμάμαι, τις 2 πρώτες εβδομάδες δεν προλάβαινα να βγω καν για τσιγάρο και έπινα σχεδόν μισό μπουκάλι βότκα κάθε μέρα για να ισοσταθμίσω κάπως το στρες. Οι προκλήσεις ήταν πολλές και δεν ήξερα αν μπορώ να συνεχίσω. Και τότε ήρθε και το κερασάκι στην τούρτα. Την τρίτη εβδομάδα η σερβιτόρα σταμάτησε και μείναμε εγώ και το αφεντικό στο σέρβις, ο Ντίνος. Μου είπε πως θα με βγάλει έξω, δηλαδή από την τρέσα σέρβις, και πως να μην ανησυχώ για τίποτα, γιατί είμαι γάτος και θα τα μάθω όλα μπαμπαμ. Εγώ σκεφτόμουν να φύγω και αυτός ήθελε να με κάνει σερβιτόρο. Άρχισα να τρέμω από το άγχος. Πλέον, εκτός από το να βάζω τα ποτά, έπρεπε να μάθω και να τα πηγαίνω. Που σημαίνει πως έπρεπε να μάθω να κουβαλάω δίσκο. Έπρεπε να μάθω να σερβίρω φαγητά, να μαζεύω τα τραπέζια και το καλύτερο, να παίρνω και παραγγελίες. Φυσικά και δεν με βοηθούσε ο Ντίνος, αλλά ήταν πολύ έντονο και ξαφνικό όλο αυτό και δεν ήξερα για πόσο ακόμα θα αντέξω. Ήμουνα πολύ μακριά από τα τρίκαλα και τη ζώνη άνεσής μου, αλλά το μαρτύριο σύντομα θα τελείωνε και θα άξιζε τον κόπο. Τα τελευταία 9 χρόνια ζώντας σε 2 χώρες, έμαθα πως ο άνθρωπος μεγαλώνει και εξελίσσεται βάζοντας τον εαυτό του συνεχώς σε καταστάσεις δυσφορίας. Ο Ντίνος, ορίζοντάς με και πιστεύοντας σε μένα, όταν δεν πίστευα ούτε εγώ ίδιος τον εαυτό μου, μου έδειξε κάτι που ίσως μόνος μου να μην το συνειδητοποιούσα και ποτέ. Τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Κανένας άνθρωπος δεν έχει γεννηθεί για να μένει μέσα στη ζώνη άνεσής του. Ο μοναδικός σκοπός που έχουμε έρθει όλοι σε αυτή τη ζωή είναι για να μαζέψουμε εμπειρίες και να γινόμαστε καλύτεροι. Κατά την άποψή μου τουλάχιστον. Περιορίζοντας τον εαυτό μας μέσα στη ζώνη άνεσής μας, είτε το καταλαβαίνουμε είτε όχι, χωρίς να κάνουμε σημαντικά για εμάς πράγματα, σπαταλάμε το πολυτιμότερό μας αγαθό, το χρόνο. Και αν έχω μάθει κάτι σε 30 μου χρόνια, παιδιά, είναι ότι όλα γυρνάνε στη ζωή εκτός από το χαμένο χρόνο. Φύγαμε.
εδώ, επέτρεψέ μου να κάνω ένα διάλειμμα και να σε ρωτήσω αν σου αρέσει αυτό το βίντεο. Εάν ναι, κάνε ένα like. Θα με βοηθήσει πάρα πολύ με τον αλγόριθμο, πετώντας αυτό το βίντεο μπροστά στις οθόνες όλων αυτών που το έχουν ανάγκη. Στον πρώτο μήνα που πήγα στη Γερμανία ήθελα να τα παρατήσω. Ήθελα να τα τεινάξω όλα στον αέρα. Μέχρι που ένα βράδυ μετά τη δουλειά, ο Ντίνος μου είπε πως θέλει να μιλήσουμε. Καθίσαμε και ξεκίνησε να μου λέει πως είμαι πολύ καλός, έξυπνος και γρήγορος, αλλά έχω ένα πρόβλημα. Δεν έχω όρεξη για δουλειά. Μου είπε πως την επόμενη μέρα φεύγει για διακοπές και θα γυρίσει σε 2 εβδομάδες. Αν όταν επιστρέψει συνεχίσω να είμαι ο ίδιος άνθρωπος, δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε και ίσως με βοηθήσει να βρω κάπου αλλού δουλειά. Έκατσα όλο το βράδυ ξύπνιος και σκεφτόμουν τα λόγια του. Σκεφτόμουν πως είχε απόλυτο δίκιο και πως είναι απαράδεκτο για ένα νεαρό να μην έχει όρεξη για δουλειά. Σημέρωσε, κατέβηκα για δουλειά νωρίτερα από όλους, σκούπισα, σφουγγάρισα το μαγαζί, έκανα το μαχαιροπύρουνα και έκατσα πίσω να πιω καφέ. Ένιωθα τόσο περήφανος που τα έκανα όλα με όρεξη και ήξερα πως αυτό ήταν μόνο η αρχή. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, κάθε μέρα στο άγνωστο ήταν και μία περιπέτεια. Οι μέρες περνούσαν και ένιωθα κάθε μέρα όλο και καλύτερα. Κατέβαινα πρώτος για δουλειά και έφευγα τελευταίος. Και τότε συνειδητοποίησα πως χρειαζόμουν κάτι. Ένα κίνητρο, ας το πούμε, για να συνεχίσω και να μην το παρατήσω. Έτσι, ξεκίνησα να βγαίνω τα βράδια μετά τη δουλειά, να πίνω κανένα ποτάκι για να χαλαρώνω και να ανταμείβω τον εαυτό μου για τη σκληρή δουλειά που έκανα. Μετά από κάτι δύσκολο, πάρε μια στιγμή να ανταμείψεις τον εαυτό σου και να νιώσεις περήφανος. Όταν ανταμείβεις τον εαυτό σου μετά από κάτι δύσκολο, ο εγκέφαλός σου το συσχετίζει με κάτι καλό και κάνοντάς το συχνά, επεκτείνεις τη ζώνη άνεσή σου ένα βήμα τη φορά. Στο μυαλό μου είχα μόνο ένα πράγμα. Πώς θα διορθώσω το λάθος που έκανα. Δεν ξέχασα στιγμή το λόγο που έφυγα από την Ελλάδα και αυτό με βοήθησε να μείνω εντός πορείας και εν τέλει να καταφέρω το στόχο που είχα βάλει. Όταν έχεις στόχους σοβαρούς και ουσιώδεις, δύσκολα θα τα παρατήσεις. Ο δρόμος φαίνεται σαν να μην έχει τελειωμό, αλλά επιμένουν σε αυτή τη ζωή πάντα νικά. Είναι γεγονός πως η επιμονή έχει μεγαλύτερη αξία από το ταλέντο ή την εξυπνάδα και πως με την επιμονή θα φτάσεις πολύ πιο μακριά όντας απλά έξυπνος ή ταλαντούχος. Έχει γεμίσει ο τόπος έξυπνους και ταλαντούχους αποτυχημένους. Αν περίμενα το πρώτο μου βίντεο να είναι τέλειο, δεν θα το ανέβαζα ποτέ. Είναι γεγονός. Και αν θέλεις να το τσεκάρεις για να καταλάβεις ακριβώς τι εννοώ, θα το βρεις εδώ. Ή εδώ. Κάπου εδώ. 7 μήνες αργότερα κατάφερα να μαζέψω αρκετά χρήματα ώστε να πάρω ένα καινούργιο αυτοκίνητο στον πατέρα μου. Τα κανόνισα όλα με την αδερφή μου στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου πήγε το είδε και έβαλε τα κλάματα. Επιτέλους έφυγε από πάνω μου το μεγαλύτερο βάρος που κουβαλούσα τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Ένιωθα τόσο περήφανος. Ήταν ο πρώτος ουσιώδης στόχος που κατάφερα στη ζωή μου και εκείνη τη στιγμή ήξερα πως δεν θα ήταν ο τελευταίος. Μόλις έφυγε από το κεφάλι μου το αυτοκίνητο, συνειδητοποίησα πως μέσα σε 7 μήνες είχα μάθει γερμανικά σε επίπεδο να συνεννοούμε καλά και είχα μάθει και μια δουλειά που δεν την είχα ξανακάνει ποτέ. Έκατσα άλλους 4 μήνες στο μαγαζί που ήμουνα και μετά πήγα δούλεψα σε ένα άλλο μαγαζί στο ίδιο χωριό, αλλά σε αμιγώς γερμανόφωνο περιβάλλον. Παιδιά, έβγαζα τα τριπλά. Ανακάλυψα κάτι που λέγεται μπουρντουάρ και ένας ολοκαίνουργιος κόσμος ξετυλίχτηκε μπροστά μου. Όπα! Πάρε ένα λεπτό τώρα και σκέψου, αν ήμουν ευχαριστημένος στο μαγαζί που ήμουνα και καθόμουν άλλο 1 χρόνο, πόσο θα είχα παραμελήσει. Και δεν μιλάω μόνο για τα λεφτά. Δεν συμβιβάστηκα ποτέ γιατί πάντα ήξερα ότι μπορώ καλύτερα και μπορώ να κάνω περισσότερα. Και εσύ μπορείς καλύτερα και μπορείς να κάνεις περισσότερα, αρκεί να πιστέψεις στον εαυτό σου. Αν πιστέψεις στον εαυτό σου, αγκαλιάζεις τις προκλήσεις που έρχονται, ανταμείβεις τον εαυτό σου μετά από κάτι δύσκολο, βάζεις στόχους και δεν συμβιβαστείς ποτέ, θα δεις τη ζωή σου να ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια σου. Δεν θα πιστέψεις το τι είσαι ικανός να κάνεις. Την επόμενη φορά που θα νιώσεις δυσφορία, κάνε ένα βήμα μπροστά αντί για πίσω. Άφησε τα συναισθήματα της δυσφορίας να ρεύσουν στο σώμα και δες πως είναι απλά συναισθήματα και δεν έχουν τη δύναμη να σε σταματήσουν. Αν συνεχίσεις πεισματικά παρόλο της δυσφορίας, σου υπόσχομαι πως αργά ή γρήγορα θα φτάσεις στο στόχο σου. Στο υπόσχομαι!
Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να μην σε κούρασα πολύ με τα δικά μου, να βρει και εσύ και λίγη αξία μέσα σε αυτό το βίντεο και να έμαθες κάτι που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να κάνεις τη ζωή σου καλύτερη. Εγώ θα είμαι εδώ να σου τα πρίζω μέχρι να δω αποτελέσματα και να ακούσω τις δικές σου ιστορίες. Και πάλι, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like. Αν θέλεις και άλλα βίντεο σαν και αυτό, κάνε και ένα subscribe. Τζάμπα είναι. Σε ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σου και καλή σου ημέρα ή νύχτα, αναλόγως με το που είσαι. Είναι για να μαζέψουμε εμπειρίες και για να... Μη φυσάς γάμο το σπίτι σου! Κάνω πως δεν είναι κρύο, αλλά είναι κρύο. Αλλά...